Η Ελλάδα έχει πολύ όμορφα σπήλαια για τους φίλους της σπηλαιοκατάδυσης, τόσο υποθαλάσσια όσο και στην ηπειρωτική χώρα. Πηγές και υπόγειες λίμνες κρύβουν σπήλαια που εκτείνονται σε εκατοντάδες τετραγωνικά μέτρα κάτω από το έδαφος. Η ομάδα του Αντώνη Γράφα, μετά από πολλά χρόνια εξερευνήσεων, καταγραφής και τεκμηρίωσης ναυαγίων, ασχολήθηκε με την σπηλαιοκατάδυση και την εξερεύνηση σπηλαίων και μέχρι σήμερα έχει κινηματογραφήσει 15 σπήλαια, κάποια από αυτά υποθαλάσσια και άλλα στην ηπειρωτική χώρα. Στην Ελλάδα έχουμε πολύ όμορφα σπήλαια στη χώρα μας, υποθαλάσσια αλλά και πηγές. Τα υποθαλάσσια σπήλαια είναι αυτά που είναι μέσα στη θάλασσα και αναπτύσσονται. Οι πηγές είναι εκτός από την θάλασσα και πολύ ψηλότερα από τη στάθμη της, όπως έχουμε στο Λεβίδι, πάνω από το Άργος, μέσα δηλαδή σε κάποια χωράφια. Αυτές είναι οι πηγές που εκβάλλουν νερό, συνήθως όλο τον χρόνο, το χειμώνα περισσότερο και το καλοκαίρι λιγότερο. Έτσι λοιπόν μπαίνουμε από την είσοδο και την έξοδο του νερού. Εμείς μπαίνουμε αντίστροφα μέσα, αντίθετα και ταξιδεύουμε προς να βρούμε την πηγή, να βρούμε από εκεί που το νερό έρχεται. Είναι πολύ όμορφα και ενδιαφέροντα. Τα υποθαλάσσια σπήλαια, τα οποία αυτά έχουν το ίζημα της θάλασσας. Εδώ θέλω να τονίσω, ενώ οι πηγές που μπαίνουμε είναι η ορατότητα όπως είναι σε ένα δωμάτιο. Δεν υπάρχει, σαν να μην υπάρχει νερό. Αυτό είναι φανταστικό, διότι είναι υπέροχο, διότι όπου χτυπάς το φακό, το φως φεύγει μακριά, χάνεται. Είναι κάτι όμορφο, είναι κάτι μαγευτικό. Κάνουν διάφορα κόλπα τα φώτα, παίρνεις ωραίο βίντεο, στέκεσαι όσο θέλεις. Αν είναι πηγή βέβαια κιόλας, σε ξερνάει σιγά σιγά προς την έξοδο. Είναι γι' αυτό υπέρ του δίτη. Οπωσδήποτε υπάρχει ο φόβος που είναι πάντα στο μυαλό μας. Και αυτό μας κάνει να μην αδρανοποιούμαστε καθόλου, παρά να είμαστε σε μια συνεχή εγρήγορση. Ένα πράγμα που σαν νέος σπηλαιοδίτης μου έχει κάνει εντύπωση είναι ότι όταν αρχίζεις και καταδύεσαι σε σπήλαια και ιδιαίτερα σε πηγές που υπάρχει τρεχούμενο νερό δηλαδή, ο θεατής βλέπει μια πηγή που αναβλύζει νερό, πίνει το νεράκι ας πούμε, γιατί μόλις έχει βγει από το βουνό καθαρό και δροσερό κλπ. Ουσιαστικά εσύ καταδύεσαι και ακολουθείς ανάποδα τη διαδρομή του νερού. Δηλαδή ξεκινάς και ακολουθείς ανάποδα τα μονοπάτια που κάνει ο κύκλος του νερού. Ο κύκλος του νερού, ας πούμε, και στο σχολείο που μαθαίνουμε, το νερό πέφτει ως βρόχινο, περνάει μέσα από το βουνό, φιλτράρεται, βγαίνει στο περιβάλλον, εξατμίζεται ή χύνεται στη θάλασσα, το χρησιμοποιεί ο άνθρωπος για τα ποτίσματα κλπ. Οπότε έρχεσαι πιο κοντά στη φύση και βλέποντας, ας πούμε, ένα βουνό στο δρόμο σου, όταν πας μια εκδρομή, αρχίζεις και καταλαβαίνεις τις διεργασίες που γίνονται μέσα σε αυτό. Όσο μπορείς να τις καταλάβεις όταν δεν είσαι γεωλόγος. Αλλά παρόλα αυτά έρχεσαι πιο κοντά. Καταλαβαίνεις ότι βλέπω μια συστάδα δέντρων, άρα υπάρχει τρεχούμενο νερό. Άρα αυτό το τρεχούμενο νερό βγαίνει από μια πηγή. Άρα το βουνό αυτό είναι ασβεστολιθικό, ας πούμε, και συγκεντρώνει νερά και είναι μια μεγάλη υδατοαποθήκη που εκτονώνεται σε κάποιο σημείο. Θα μπορούσα να μπω σε αυτό το σημείο που εκτονώνεται το νερό. Έχουμε ένα φανταστικό σπήλαιο κάτω στην Αρκαδία, το οποίο έχει μέσα σταλαγμίτες, το οποίο σημαίνει ότι κάποια στιγμή στη ζωή του ήταν ξερό για να μπορέσουν να δημιουργηθούν όλα αυτά. Μπαίνοντας μέσα, μπαίνει σε έναν άλλο κόσμο, μπαίνει σε μια τεράστια σπηλιά με φανταστικούς σταλακτίτες και ένα πολύ μεγάλο σταλαγμίτι στο κέντρο της σπηλιάς, το οποίο σε αφήνει με το στόμα ανοιχτό. Η σπηλαιοκατάδυση είναι η τελευταία βαθμίδα στην εκπαίδευση ενός δίτη. Όσο μαγευτικό κι αν είναι ένα σπήλαιο, άλλο τόσο επικίνδυνο είναι. Δεν συγχωρεί λάθη, θέλει πολύ καλή εκπαίδευση, προετοιμασία, αλλά κυρίως περιβαλλοντική συνείδηση ώστε να αναδειχθεί η φυσική ομορφιά χωρίς να αλλοιωθεί από επιπόλαιες παρεμβάσεις. Η προετοιμασία της ομάδας για να μπει σε ένα σπήλαιο απαιτεί κάποιες μέρες. Να βρούμε την τοποθεσία, πώς θα πάμε, πού θα ντυθούμε, τι έχουμε να προσέξουμε για να μην χαλάσουμε και τον εξωτερικό περιβάλλον χώρο και τον εσωτερικό. Γιατί ο σκοπός μας δεν είναι να πάμε να το δούμε μία φορά, να το χαλάσουμε και να τελειώσει εκεί το θέμα. Ο σκοπός μας είναι να πάμε, να το βιντεοσκοπήσουμε, να το αναδείξουμε, να το προσέξουμε όσο το δυνατόν περισσότερο και να δώσουμε και τις ιδιαιτερότητες του κάθε σπηλαίου στον επόμενο που θέλει να πάει να το επισκεφθεί, το τι πρέπει να προσέξει, ποια σημεία
είναι τα επικίνδυνα, ποια σημεία θέλουν μεγαλύτερη προσοχή για να μην χαλάσουμε τον περιβάλλον χώρο. Η ομάδα του Αντώνη Γράφα προσπαθεί να αναδείξει τα σπήλαια, συχνά μάλιστα ενημερώνοντας τις τοπικές κοινωνίες που αγνοούν την ύπαρξή τους ή τη σημασία τους, ώστε να γίνουν γνωστά και να τα επισκεφθούν και άλλοι δίτες. Ουσιαστικά εμείς αυτό το νέο που φέραμε, η αλήθεια είναι, για να τιμήσουμε και λίγο την ομάδα μας, αυτό το νέο που φέραμε δεν είναι ότι ανακαλύψαμε νέα σπήλαια. Τα σπήλαια ήταν ανακαλυμμένα χρόνια. Ήταν ότι πρώτη φορά θέσαμε ως βάση την σωστή ποιοτική κινηματογράφηση και υλοποίηση ενός βίντεο για να αναδείξουμε τα σπήλαια. Και μάλιστα προσπαθήσαμε μετά και τα καταφέραμε σε πολλά από αυτά να κάνουμε παρουσιάσεις στην τοπική κοινωνία, ούτως ώστε να γνωρίζουν τι θησαυρός κρύβεται κάτω από τα πόδια τους. Έχει μεγαλώσει πάρα πολύ το ενδιαφέρον και των Ελλήνων και των ξένων που έρχονται στην Ελλάδα για να επισκεφτούν τα σπήλαια. Γιατί καλώς ή κακώς η Ελλάδα είναι μια χώρα με πολύ καλές καιρικές συνθήκες, με πάρα πολύ καλό θέματα θερμοκρασίας, νερών και τέτοια. Δεν έχουμε πολύ κρύα σπήλαια. Και ειδικά το ανατολικό μπλοκ που είναι πιο πεπειραμένοι, γιατί έχουν μεγαλύτερα χρόνια πείρας πάνω στα σπήλαια, έρχονται πάρα πολύ στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Και ενδιαφέρονται να έρθουν και να δουν όλο και περισσότερα και όλο και περισσότερα και όλο και περισσότερα.